Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο στο κανάλι μου και σήμερα βρισκόμαστε στο χώρο όπου ξεκίνησα να δημιουργώ τα no thinking, σορτσάκια. Εδώ κάποτε ήταν το δωμάτιό μου και σιγά σιγά το έκανα εργαστήριό μου. Όπως μπορώ να σου δείξω, αυτή εδώ είναι η πρώτη μου ραπτομηχανή. Επειδή της γιαγιάς μου ήταν κάπως πολύπλοκη, βρήκα αυτήν εδώ την πολύ εύκολη και χρήσιμη στο ίντερνετ. Έχει και ένα ποδαράκι, το έχω από εκεί που είναι η πρίζα. Και ξεκίνησα να ράβω τα σορτσάκια μας. Είναι βαθιά η συγκίνηση. Έχω πάρα πολλές αναμνήσεις από αυτό το μέρος. Θα τις μοιραστώ όλες σιγά σιγά μαζί σας. Πρώτη και καλύτερη είναι αυτά εδώ, τα φωτάκια. Θα το δείξω. Είναι αυτά εδώ τα φωτάκια τα οποία λαμπυρίζουν και αλλάζουν χρώμα και πριν κοιμηθώ τα βράδια έτσι με ταξίδευαν και μου οδηγούσαν σε όνειρα γλυκά και ρομαντικά. Εδώ πέρα είναι ο υπολογιστής μου που ανεβάζω τα προϊόντα για το site, τα περισσότερα έχουν ήδη ανέβει, ετοιμάζω τις παραγγελίες, απαντάω στα μηνύματά σας. Αυτή θα δείτε εδώ πέρα έχω ανεβάσει το νέο μας lookbook. Τα περισσότερα νέα προϊόντα έχουν ήδη ανέβει, έχουμε μερικά ακόμη να ανεβάσω μέσα στις επόμενες ημέρες. Έχω εδώ κάποια να σας δείξω που έχω διαλέξει που είναι από τα αγαπημένα μου. Ένα από αυτά είναι αυτό εδώ, το jean. Δεν ξέρω αν θυμάστε, από το χειμώνα έχω ξεκινήσει με μια φίλη μου τα limited edition, τα οποία είναι όλα στο χέρι, και οι ζωγραφιές και τα patch. Και τα σορτσάκια εδώ που έχω επιλέξει, είναι ένα σε κάθε νούμερο. Αυτά έχουν ανέβει, ναι, και θα ανέβουν και πολλά ακόμη. Επίσης έχω εδώ τον φίλο μου τον Μπεν, που θέλω πολύ να σας δείξω, γιατί είμαστε φίλοι από το δημοτικό, τον αποχωρίζομαι, αλλά τώρα τον είδη Ζούζου και θέλει να τον κάνει δικό της και αγαυγίζει και πρέπει να της το δώσω. Οπότε αντίο Μπεν, αντίο ζωή του Μπεν. Έχω εδώ πέρα επίσης μια κούτα που ετοιμάζω μια παραγγελία για την Κύπρο, για το Shopaholic. Επίσης έχω ξεκινήσει κάποιες συνεργασίες με καταστήματα, δεν ξέρω αν σας το έχω αναφέρει, νομίζω όχι. Μπορείτε να το δείτε στην κατηγορία αγορές, παύλα καταστήματα, στην ιστοσελίδα μου, αν μπορώ να σας εξυπηρετήσω με κάποιο κατάστημα στην περιοχή σας. Πάμε να κάνουμε ένα κοντινό εδώ στον υπολογιστή. Αφού σας ξαναγώ που σας ξαναγώ, θα μπω λίγο πιο βαθιά στις αναμνήσεις μου. Λοιπόν, εδώ πέρα βρήκα αυτές τις δύο φωτογραφίες όπου πρέπει να είμαι, δεν ξέρω, Τετάρτη δημοτικού ή κάτι τέτοιο. Αχ, γιατί δεν κάνει, κάπως δεν εστιάζει τώρα. Να δω λίγο. Δεν εστιάζει. Τέλος πάντων, είμαι εγώ εδώ θολή και επίσης είμαι και εδώ με ζουγορό μαλλί και φαφούτικο. Εδώ είναι η ραπτομηχανή μου που σας έδειξα και πριν. Εδώ είναι κάτι πολύ ωραίες κουρτίνες που με τη μαμά μου πάντα τσακωνόμουν να τις βγάλει, να μην τις βγάλει, τελικά τις έχω βάλει και στην άκρη. Και εδώ είναι όλα τα βιβλία που έχω διαβάσει, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να διαβάζω στον ελεύθερο μου χρόνο. Να, μια φωτογραφία με τη μαμά μου. Και εδώ αυτή την έχει κάνει επίσης η μαμά μου, της αρέσει να μου κάνει τέτοια έτσι ωραία εικονάκια με πορτρέτα και γύρω γύρω ντεκόρ. Και άλλα βιβλία. Και εδώ είναι τα βετάλια μου από την εποχή που έκανα συγχρονισμένη κολύμβηση. Εδώ είναι το κρεβάτι της Ζούζους, η οποία κάπου είναι τώρα, ψάχνει τον Μπεν μάλλον. Ζούζου, έλα, νάτος. Ζούζου, νάτος. Άντε, πάρ' το δικό σου. Και αυτά. Και ήρθε η ώρα για το μεγάλο δώρο. Στο βίντεο που είχα κάνει την προηγούμενη φορά για τη ζαχαροπλαστική, μπορείς να το ξαναδείς εδώ.
Σας είχα ζητήσει να μου γράψετε από κάτω μία ιδέα και μία επιθυμία σας για ένα τζιν που θέλω πολύ να φτιάξω για εσάς που με στηρίζετε και με βλέπετε σε όλα αυτά τα βίντεο. Μου είχατε γράψει πολλές ωραίες ιδέες και επέλεξα κάποιες από αυτές για να σας δώσω ένα σορτσάκι από τη νέα μου συλλογή, custom όπως εσείς ζητήσατε. Το σορτσάκι που θα κληρωθεί είναι αυτό εδώ, ανοιχτόχρωμο, με κρόσια και σκισματάκια. Και οι επιλογές που έχουμε είναι 3 ανάλογα το δικό σας γούστο. Πρώτη επιλογή. Έχω αυτά εδώ τα pads, τα οποία είναι από τα τελευταία μου κομμάτια, δεν έχω πολλά ακόμη. Και μπορούμε να τα βάλουμε σε αυτό εδώ το σημείο, να φαίνονται στα μάτια. Και κάτω από τη μία τσεπούλα θα γράψουμε το όνομα της νικήτριας. Μία επιλογή. Επιλογή νούμερο 2 είναι αυτά εδώ τα pads, που μου κάνουν πολύ retro, μου αρέσουν πολύ. Μπορούμε επίσης να τα βάλουμε στις μεριές κάτω από τις τσέπες. Έτσι. Λεπτό. Έτσι. Και να γράψουμε το όνομα της νικήτριας. Δεν γίνεται πάλι έτσι. Λοιπόν, και εφόσον θα βάλουμε εδώ τα pads, το όνομα της νικήτριας, τα κατάφερα, θα μπει εδώ. Έξαλλη. Η τρίτη επιλογή είναι αυτές οι 2 καρδούλες από τζιν που δεν ξέρω αν το θυμάστε, είχα κάνει την πρώτη χρονιά που έκανα τα τζιν τα μακριά. Υπήρχε ένα τζιν μακρύ με αυτές τις 2 καρδούλες στα γόνατα. Θυμάμαι ότι σας άρεσε πάρα πολύ και μου ζητάγατε να το ξαναβγάλω. Οπότε φύλαξα αυτά τα 2 και μπορούμε να τα βάλουμε έτσι. Και το όνομα της νικήτριας επίσης κάτω από αυτή την τσεπούλα. Αυτά λοιπόν που έχετε να κάνετε για να κερδίσετε το Custom No Thinking Shorts είναι τα εξής. Πρώτον, κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Δεύτερον, κάνετε like σε αυτό το βίντεο. Και τρίτον, γράφετε comment ποια από τις 3 επιλογές που σας έδειξα θέλετε να κερδίσετε και σας αρέσει περισσότερο. Η πρώτη επιλογή, για να θυμίσω, είναι τα παγόνια. Αυτό είναι η επιλογή 1. Η επιλογή 2 είναι τα αστεράκια. Και η επιλογή 3 είναι τα pads από τζιν καρδούλες. Οπότε γράφετε επιλογή 1, επιλογή 2, επιλογή 3. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου και σε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να το απολαύσετε κι εσείς και αυτό, όπως και εγώ. Και θέλω να σας δείξω και τη Ζούζου για κλείσιμο, που έχει γίνει καλύτερη φίλη με τον Μπεν. Και είμαι ακόμη πιο βαθιά συγκινημένη. Έλα εδώ. Δεν θέλουμε τίποτα να της το πάρω, δηλαδή δεν ξέρω τι γίνεται. Γεια σας. Είναι δυνατόν.